μείον 5 μείον 5. 6 δια 2 συν 8. 20 φορές το 15. 11 και 7 18. Σύνολο 16 πρέπει να είναι εντάξει. Λες να έχω λάθος, ας τα ξαναδώ. Ησυχία, παιδιά. Για να δούμε τι διαβάσαμε για το κυνήγι φέτος. Μπασκαρτέλο 15 και 2. Δικιασέτε. Βαλιδέ 7 συν 2. Το κουζ. Γοργολαΐνη 8 δια 5. 1,6 είναι γατέο του. Χαλκικάκι 11 πλην 2. 9. Λαλάκι 5 δια 3. 1,6. Σερατόνια 3 επί 3. 9. «25, 26, 27 Φεβρουαρίου, 16ο κυνήγι θησαυρού. Οργάνωση, Έκα Τσικουτσίκα Τσίκα.